έχω μάθει πολύ καλά ακόμα και τρέχει πάρα πολύ και τα γράμματα μου είναι απέσια. Κάνω το καλύτερο που μπορώ, να ξέρετε. Εντάξει. Τα γράμματα μου όπως είναι του Μίτσου καθημερινά, κατάλαβες. Μίτσου, τα καταλαβαίνεις. Πάμε, ακούω. Πρώτα με τις απορίες σας. Και μετά θα σας ρωτήσω τι είχατε για να δω τι άξιζε, τι δεν αξίζει. Ακούω απορίες σε πρώτη φάση. Εγώ είχα τη 45. 45 είναι πολύ δυνατή. Άλλη, Ναι, δεν κατάλαβα τι είναι αυτό μέσα στην παρένθεση το solve. Αυτό δεν μπέρδεψε τρελέ. Αυτό με μπέρδεψε, ναι, δεν κατάλαβα. Και αυτό λόγω δεν έκανε στην άσκηση. Δεν ξέρω, το είδα και λέω ότι είναι διαφορετικό, ξέρω, δεν ξέρω τι να κάνω. Οπότε παράτησες. Κάπως έτσι. Ωραίος. Ωραίος ρε Μιτσάρα, δυνατός. Και εμένα από την 45 δεν μου βγαίνει το γάμα. Και από την 32 το γάμα και το δέλτα μου βγαίνουν διαφορετικά από το πίσω. Αλλά δεν μπορούσα να βρω που έκανα λάθος. Από ποια έπαιξε από την? Από την 32 το γάμα και το δέλτα. Ωραία. Μιτσάρα, πάνε σελίδα 217. Πάνε σελίδα 217, Μιτσάρα, λίγο. Πήγες. Μίτσο. Ναι, λέω, πήγα. Ωραία. Εκεί στη δεύτερη επισήμαση τι λέει? Πού είπατε, δεν άκουσα? Στη δεύτερη επισήμαση τι λέει? Στη δεύτερη. Λέει για το solve, εγώ δεν σας έχω βάλει σε παρατήρηση από δίπλα. Αυτά είναι, λέει, liquid. Μιλάμε κανονικά για συγκεντρώσεις. Άρα, τι σε προβλημάτισε το solve που μου λες? Το έχουμε δει ήδη. Στη σελίδα 217. Ναι, ναι. Σελίδα 217. Ναι, ναι. Λοιπόν, Στεφανία, η 32 δεν είναι άσκηση, είναι ανάπτυξη. Θέλω μια άσκηση να λύσουμε. Να ρωτήσω για την 32. Εγώ έβαλα για τύπο β διπλό βελάκι α, ενώ είχε α διπλό βελάκι β. Ωραία, θα σας κάνω 32. Αν ξαναλέω, σας είπα, η 32 δεν είναι άσκηση, είναι ανάπτυξη, είναι δηλαδή θεωρητική. Ήθελα να λύσουμε πρώτα καμιά άσκηση, αλλά τέλος πάντων να σας κάνουμε 32. Λοιπόν, πάμε 32. Τι λέμε χίλιες φορές? Διαβάζουμε την εκφώνηση πολύ πολύ καλά. Η εκφώνηση μας καθοδηγεί σε αυτό το οποίο θα γίνει μέσα. Οπότε, πάμε λίγο. Σε κλειστό δοχείο τοποθετούμε α. Τι τοποθετείς, Παυλίνα? Α. Παυλίνα, τι τοποθετείς? Ναι. Τι τοποθετείς? Ουσία α. Ωραία, εσύ γιατί έβαλες β? Το ίδιο δεν είναι? Όχι, άμα βέβαια. βάλουμε το ένα και το άλλο μετά. Όχι, βέβαια. Ποιο θα θεωρηθεί αντιδρόμο για να γράψεις κάπασε? Ή α. Οκ. Τι πιο απλό? Απλά επειδή σε κάποια π.χ. πήγαινε και προς τις δύο κατευθύνσεις, Ναι, αυτή η αλλά δρομή είναι. βάζαμε π.χ. μόνο Και από εδώ θα πάει. Το θέμα είναι πού ξεκινάει. Τοποθετούμε α, η οποία μετατρέπεται στη β, μετατρέπεται στη β, πώς? Απορροφώντας θερμότητα. Άρα ΔΧ, θετικό. Ενδόθερμη. Το πιασες? Μετά την αποκατάσταση χημικής ισορροπίας, χημική ισορροπία, αμφίδρομη. Ναι, αλλά δεν ξέρω για συντελεστές. Γιατί μπορεί να έχουμε συντελεστή α και β. Θα το δούμε αυτό. Μεταβάλουμε έναν από τους παράγοντες της ισορροπίας και προκύπτει το παρακάτω διάγραμμα.
Βλέπω στο διάγραμμα από 0 έως ταφ1 σταθερές συγκεντρώσεις, άρα ισορροπία. Από ταφ1 έως, κοιτάξτε λίγο, όχι ως ταφ2 μόνο, γιατί συνεχίζεται η μεταβολή μέχρι εκεί που σταθεροποιούνται. Άμα βλέπατε το βιβλίο μου, έχω γράψει και μία ακόμα έτσι διακεκομένη κάθετη, ταφ3. Και πού το κάνω? Το κάνω στο σημείο που οι δύο γραμμές ισιώνουν εκ νέου. Άρα τραβήξτε προς τα κάτω κι εσείς μια διακεκομένη κάθετη. Δηλαδή, κοιτάξτε λίγο όπως ήταν αυτό έτσι και πηγαίνει έτσι, εκεί που ισιώνει, δηλαδή έχεις εσύ ένα ταφ1 εδώ πέρα, σου έχει ένα ταφ2 κάπου εκεί πέρα στη μέση και εκεί που ισιώνει πάλι, εγώ βάζω ένα ταφ3. Καταλαβαίνετε, εκεί που ισιώνει πάλι και γίνεται ευθεία γραμμή, βάλτε και εσείς ένα ταφ3. Κάθετο διακεκομένη. Το κάνατε? Ναι. Το κάναμε. ταφ1 έως ταφ3 παρατηρώ ότι δέλτα σε β σε απόλυτο είναι ίσο με απόλυτο δέλτα σε α. Στο έχω ξαναπεί αυτό. Άρα, α και β έχουν τον ίδιο στοιχειομετρικό συντελεστή. Δηλαδή το α είναι ίσο με το β. Και όταν μου λέει εμένα τους μικρότερους δυνατούς ακέραιους συντελεστές, άρα θα πούμε εμείς α ίσο με β ίσο με 1. Αυτός είναι ο μικρότερος δυνατός ακέραιος συντελεστής. Οπότε, α μας δίνει β, δέλτα χ θετικό. Θυμάσαι που είχαμε τονίσει και σας είχα πει αυτά, τα γράφετε με απόλυτο. Και βλέπεις τη μεταβολή συγκέντρωσης, τη μεταβολή. Μέχρι στιγμής εντάξει. Παιδιά, εντάξει. Παιδιά, πείτε κανένα ναι, παιδιά, ό,τι κάνετε. Ναι, εντάξει. Κι εγώ εντάξει. Οκ. Πάμε στο Β. Να αιτιολογήσετε, λέει, ποιος παράγοντας μεταβλήθηκε και με ποιον τρόπο. Στεφ, ακούω. Έχεις και delay εσύ. Άστα να πάμε. Ωραία. Έγραψα ότι η μεταβολή είναι ομαλή, επομένως θα έχει αλλάξει θερμοκρασία, όχι όγκος, κάτι τέτοιο. Και έγραψα ότι... τι άλλο έγραψα? Ότι αρχίζει να αυξάνεται η ποσότητα του α ενώ μειώνεται η β, επομένως η χημική ισορροπία μετατοπίστηκε αριστερά, άρα εκεί που είναι η εξώθερμη, άρα μειώθηκε η θερμοκρασία. Αρκετά όμορφα. Το πρώτο κομμάτι δεν μου άρεσε. Τι πάει να πει ομαλά. Ακούστε τι γίνεται. Ποιες μεταβολές έχουμε, παιδιά? Ή θα έχουμε μεταβολή συγκέντρωσης ή μεταβολή πίεση, η οποία όμως είναι μέσω μεταβολής στο ογκοτοχείο, ή μεταβολή θερμοκρασίας. Όταν μια ουσία είναι σε ισορροπία και μια ακόμα άλλη είναι σε ισορροπία, και εδώ πέρα γίνει η μεταβολή. Αν εγώ έχω την ουσία, για παράδειγμα,
α και την ουσία β και πω ότι προσθέτω στο δοχείο α, τότε στιγμιαία, εκεί που είναι το α, θα πάει προς τα πάνω. Στιγμιαία. Ένα κάθετο. Θα έχεις ένα κάθετο στιγμιαίο προς τα πάνω. Και μετά θα αρχίσει αυτό να μειώνεται και το άλλο να αυξάνεται. Αν σου πει εσένα ότι διπλασιάζουμε τον όγκο του δοχείου, θα πεις εσύ, μα αν εγώ διπλασιάσω τον όγκο του δοχείου, το σε είναι νη δια β, άρα αφού διπλασιάζουμε τον όγκο, υποδιπλασιάζει τη συγκέντρωση. Ποια συγκέντρωση? Και το ενός και του άλλου. Και θα αρχίσει μετά το ένα να αυξάνεται και το άλλο π.χ. να μειώνεται. Αν δεν έχεις κάθετες μεταβολές στιγμιαίες, δεν θα είναι μεταβολή συγκέντρωσης, ούτε μεταβολή του όγκου. Ξαναλέω για ποιο λόγο? Γιατί όταν έχεις μεταβολή συγκέντρωσης, είτε βάλεις είτε βγάλεις, στιγμιαία το ένα από τα δύο θα αυξηθεί. Όταν έχεις μεταβολή του όγκου, στιγμιαία όλα θα αλλάξουν. Άρα εσύ θα πεις ότι από τη στιγμή που δεν παρατηρούμε στιγμιαία μεταβολή στη συγκέντρωση κάποιου ή όλων των σωμάτων, δεν είναι μεταβολή συγκέντρωσης ή μεταβολή του όγκου. Δηλαδή αξίζει αυτό, Στεφανία. Κατάλαβες? Να πεις δηλαδή, εφόσον δεν έχουμε στιγμιαία μεταβολή συγκέντρωσης σε μία ουσία ή σε όλες, τότε δεν έχουμε μεταβολή συγκέντρωσης, μεταβολή πίεσης. Στεφανία, το πιέσες? Ναι, μια χαρά. Άρα μεταβολή θερμοκρασίας. Και τώρα αυτά που πες και εσύ, ότι από τα φένα και μετά, τι παρατηρούμε, παιδάκια? Ότι η συγκέντρωση του β μειώθηκε και η συγκέντρωση του α αυξήθηκε. Άρα, με μεταβολή θερμοκρασίας, η ισορροπία πήγε. Πού πήγε? Πήγε αριστερά. Γιατί προς τα αριστερά το β μειώνεται και το α αυξάνεται. Εντάξει, Παυλίνα? Παυλίνα. Ναι, λέω, απλά δεν ξέρω. Όταν μιλάω με το που ανοίγω το μικρόφωνο δεν σας ακούγεται. Ακούγεται πιο μετά. Τώρα, δες τι κάνω. Ενώ θα μπορούσα να κάνω αυτό που κάνει η Στεφανία, για να σας βοηθήσει ο Στεφ, βάζω την απλή λογική μου να δουλέψει. Ψάχνουμε τη μεταβολή θερμοκρασίας. Ρε παιδάκια, μην παιδεύετε τα κεφαλάκια σας. Ή θα αυξηθεί ή θα μειωθεί. Στημένο παιχνίδι είναι, γελίες ασκήσεις. Η αύξηση της θερμοκρασίας, τι ξέρουμε εμείς, ρε Μαρία, απ' έξω? Το ξέρεις αυτό, το λες απ' έξω. Η αύξηση της θερμοκρασίας ευνοεί, λες εσύ, την ενδόθερμη. Η ελάττωση της θερμοκρασίας ευνοεί την εξώθερμη. Στη συγκεκριμένη άσκηση, η ενδόθερμη προς τα πού είναι? Είναι δεξιά. Εδώ πέρα, στη συγκεκριμένη άσκηση, η εξώθερμη είναι προς τα αριστερά. Εσύ ξέρεις ότι πήγε προς τα αριστερά, διαβάζοντας το διάγραμμα. Άρα λες, αφού πήγε αριστερά, γιατί να πάει αριστερά? Γιατί προφανώς είχαμε μείωση θερμοκρασίας. Για ποιο λόγο να πάμε αριστερά με μείωση θερμοκρασίας? Γιατί προς τα αριστερά πραγματοποιείται η εξώθερμη. Άρα λες εσύ, αφού αριστερά πραγματοποιείται η εξώθερμη, προηγήθηκε μία μείωση θερμοκρασίας. Αυτό που έχουμε λαχανεί στο μυαλό μου μέσα, δεν έχει γράψει το τετράδιο σου. Αν το σκεφτείς όμως, εσύ γράψεις προφανώς, αν το σκεφτείς όμως, θα έλεγες το εξής. Δηλαδή, παίρνω βάστεράκι από εδώ, δηλαδή συνεχίζω εδώ και λέω προς αριστερά
Ναι, προς αριστερά, πρέπει να το πείτε η εξώθερμη αντίδραση, με συγχωρείτε για γράμματά μου. Άρα, για να μετωπιστεί η ισορροπία προς τα αριστερά, προς την εξώθερμη, θέλω να πω, προς την εξώθερμη, σύμφωνα με την αρχή του Le Chatelier, προηγήθηκε μείωση της θερμοκρασίας. Το κάνουμε ναι ή όχι? Κύριε, Ναι. λίγο πιο πάνω, στα πρώτα κόκκινα που γράψατε, που λέμε δεν έχουμε δέλτα σε, δέλτα π. Ναι. Δέλτα σε δεν έχει. Στιγμιαία μιλάμε τώρα. Στιγμιαία είναι η χημική στιγμή τα φένα. Από εκεί πέρα είναι δεδομένο ότι θα αλλάξουν αυτά. Αφού μετωπίζει τη θέση ισορροπίας. Το καταλάβατε? Ναι. Στεφανή, εντάξει? Ναι, μέχρι εδώ καλά ήταν. Μετά... Ενώ και η αιτιολόγηση που έκανα, ενώ και η αιτιολόγηση. Ναι, μια χαρά. Ωραία, πάμε λίγο να βρούμε αυτά που είπες τώρα, το γ και το δ. Στο γ, μου ζητάει να βρω τις ΚΣ και ΚΣ τόνους. Η ΚΣ είναι στην αρχική ισορροπία, άρα θα πούμε εμείς ότι με αυτό που βλέπουμε εμείς εκεί πέρα, σε λίγο να βάλω γ, η αρχική ισορροπία είναι από 0 έως ταφ 1. Η ΚΣ θα είναι η συγκέντρωση του β προς τη συγκέντρωση του α. Η συγκέντρωση του β, τη βλέπεις ρε παιδάκι μου, είναι 1, δεν είναι? Κατευθείαν είναι γνωστή συγκέντρωση, 1. Η συγκέντρωση του α είναι 0,4. Πώς σου κάνει 1 0,4? Στεφανία. 2,5, ναι. Ωραία, 2,5. Κατάλαβες? Και η δεύτερη ισορροπία είναι από ταφ 3 και μετά. Η ταφ 3 είναι αυτή που σε έβαλα εγώ να κάνετε διεκομμένη. Και θα πεις ότι η ΚΣ, δηλαδή και όχι πάλι ισορροπία, ΚΣ τόνος την ονομάζει αυτός, είναι προφανώς η συγκέντρωση β από ταφ 3 και μετά, αφού έχει ολοκληρωθεί η τελική συγκέντρωση του β στην ουσία, στην ισορροπία την καινούργια προς την α τόνος. Αλλά βλέπω ότι το β καταλήγει στο 0,8 μολάριδη και το α καταλήγει στο 0,6 μολάριδα. Άρα είναι 8 έκτα. Ο άλλος πίσω το έχει 5 τρίτα. Δεν ξέρω πώς το έβγαλε αυτό. Κοίτα, Ναι, απλά ήταν λάθος πίσω. έχει λαθάκια και η αλήθεια είναι επειδή επικοινώνησα μαζί του, μου στείλει ένα φάκελο που μου λέει είναι τα λάθη που έχω βρει μέχρι στιγμής. Τώρα η αλήθεια είναι πως δεν το άξε καν το φάκελο, αλλά έχει λαθάκια. Είναι η πρώτη έκδοση, μην ξεχνάς. Εντάξει, πιθανότατα να είναι και αυτό εκεί μέσα. Αυτό είναι π.χ. πολύ απλό για να μπούμε στη διαδικασία να το ψάξουμε αν είναι κάτι άλλο. Εντάξει. Εξάλλου μου λες ότι το 1 είναι 2,5, όπως είναι το πρώτο κομμάτι. Ναι, το ένα το έχει σωστό. Οκ, άρα είδες, έχει να κάνει το γεγονός ότι απλά έχει λαθάκι μέσα. Έγινε. Και επίσης έχεις και το επόμενο. Και στο Δέλτα
το έχει αλλιώς αυτό. Έλα να δούμε λίγο τι λέει το Δέλτα. Λέει να συγκρίνεις το πηλίκο αντίδρασης QC με την ΚΣ τη χρονική στιγμή ταβ2. Οκ. Το QC με την ΚΣ τη χρονική στιγμή ταβ2. Κάντε λίγο και οι υπόλοιποι ένα check. Και πες μου τι σε προβλημάτισε. Τώρα η αλήθεια είναι πως εδώ μπορεί να έκανα κι εγώ λάθος. Ο άλλος να το έχει μια χαρά από πίσω. Δεν ξέρω. Εσύ τι έκανες λάθος? Δεν ξέρω, εγώ απλά έγραψα ότι η χημική ισορροπία πήγε αριστερά και ότι το ΚΣ τόνος είναι μικρότερο από το ΚΣ, οπότε το QC θα είναι μικρότερο από το ΚΣ. Αυτό δεν έγραψε κάτι άλλο. Μισό, έγραψε εσύ ότι η χημική ισορροπία μετατοπίζεται προς τα αριστερά, κάτι το οποίο το έχουμε αποδείξει το έχεις πει από πριν, πολύ σωστά. Τι είπες μετά? Άρα... Ότι το ΚΣ τόνος είναι μικρότερο από το ΚΣ. Το ΚΣ τόνος τι σχέση έχει με το ΚΣ? Έχει μεταβολή θερμοκρασίας. Είναι δεδομένο ότι θα μειωθεί το ΚΣ τόνος, θα πήγε προς τα αριστερά. Το QC όμως ενδιαφέρει σένα. Εγώ το έγραψα μικρότερο. Δεν ξέρω τώρα πώς να το υπολογίσω. Το QC είναι, μπορείς να πεις, η στιγμαία ΚΣ σε συγκεκριμένες χρονικές στιγμές. Αλλά έχουμε κάποιες τιμές της QC συγκριτικά με την ΚΣ. Αν η QC είναι μεγαλύτερη από την ΚΣ, τότε πρέπει το πηλίκο QC να μειωθεί για να φτάσουμε σε χημική ισορροπία. Άρα, θα πρέπει η αντίδραση να πραγματοποιείται προς τα αριστερά, έτσι να μου μειώσει τον αριθμητή, που είναι το β, να μου αυξήσει τον παρανομαστή. Δηλαδή, το QC, παιδιά, είναι, ακούστε λίγο, η έκφραση QC είναι οι συγκεντρώσεις των β και α της χρονικής στιγμής που εξετάζουμε. Άρα, για να γίνω ακόμη πιο σωστός, αν θέλεις να είμαι πιο σωστός, θα είναι η συγκέντρωση του β τη χρονική στιγμή αυτή με τη συγκέντρωση του α τη χρονική στιγμή αυτή. Αν αυτός ο λόγος τώρα σου βγει εσένα μεγαλύτερος από ό,τι είναι το ΚΣ, θα πεις εσύ, θα πρέπει αυτός ο λόγος να ελαττωθεί. Άρα για να ελαττωθεί θα πρέπει η αντίδραση να πραγματοποιείται προς τα αριστερά. Συμφωνείς? Στεφανία. Είναι η καθυστέρηση ίσως. Παιδιά, γιατί να πραγματοποιείτε προς τα αριστερά? Έτσι ώστε να μειωθεί το β, που είναι προϊόν, να αυξηθεί το α και εν τέλει αυτά τα δύο να γίνουν ίσα μεταξύ τους. Αν εσείς έχετε το εξής, ότι ο λόγος QC είναι μικρότερος από το ΚΣ, τη χρονική στιγμή την οποία εξετάζουμε, για να γίνουν αυτά ίσα μεταξύ τους, πρέπει το QC να αυξηθεί. Άρα θα πρέπει να γίνεται δεξιά η αντίδραση, έτσι ώστε να μου αυξήσει το β, να μου μειώσει το α και να γίνουν αυτά ίσα μεταξύ τους. Εσύ πας λίγο ανάποδα. Δεν συγκρίνεις την QC με την ΚΣ και αποφασίζεις να πάει δεξιά-αριστερά. Ξέρεις ότι πάει αριστερά και λες εσύ, μα γιατί να πάει αριστερά? Προφανώς η QC είναι μεγαλύτερη από την ΚΣ τη χρονική στιγμή που εξετάζουμε και για να μειωθεί αυτός ο λόγος και να γίνει ίσως με το ΚΣ στη χημική ισορροπία, θα πρέπει να έχεις τι? Θα πρέπει να γίνεται η αντίδραση προς τα αριστερά. Και επειδή γίνεται αριστερά, η QC πρέπει να έχει πιο μεγάλη τιμή από ό,τι έχει ΚΣ. Στεφανία, το πιάνεις? Ναι, κατάλαβα. Βλακίες έκανα εγώ. Όχι, δεν έκανες βλακίες. Κατάλαβες όμως τι έκανα εγώ? Απλά στην ουσία εμείς συγκρίναμε τις τιμές των QC, ΚΣ για να πούμε ότι πάει δεξιά ή αριστερά ή ότι είναι στη ισορροπία. Εδώ είναι το ίδιο πράγμα από την ανάποδη. Ξέρεις ότι πάει αριστερά, άρα λες εσύ, αν υπολόγιζε το QC, έπρεπε να βγει πιο μεγάλο εφόσον πάει αριστερά. Το πιασες?
Το πιάσες. Άλλο, παιδιά, ακούω. Δεν έχει ταλαιπωρία. Κύριε, τα πολλαπλίστα είχατε δει όλα την προηγούμενη φορά. Δεν θυμάμαι. Εγώ είχα το 20 απορία. Ακούστε λίγο. Θέλω να σημειώνετε τι έχουμε κάνει. Έχουμε πει τις φορές για να μπορούμε να ελέγχουμε, παιδιά. Δηλαδή, χάνομαι με εσάς. Δεν υπάρχει κάποιος που να σβήνει αυτό που κάναμε, δηλαδή να κάνει ελαφρύ τώρα έτσι χ ή βελάκι στο 32. Το κάναμε, να ξέρουμε τι έχει γίνει. Κανένας δεν το κάνει αυτό. Εγώ το σημειώνω, αλλά δεν ήμουν στο μάθημα. Ωραία. Εφόσον υπάρχει απορία, θα πάω στην απορία. Το 20. Το 20 το πολλαπλής επιλογής είναι ένα ωραίο, δεν σου πω ψέματα, αξίζει δηλαδή, και αξίζει να γίνει και στο τετράδιο. Δηλαδή, ας πούμε, στα υπόλοιπα παιδιά, τους έβαλα να γράψουν TED και να πάνε και να το κάνουν τετράδιο. Εντάξει, Παυλίνα. Ναι. Τι χρωματάκι ύποπτο είναι αυτό. Δες εδώ. Βάλτε TED στο τετράδιό σας και μεταφέρετε το. Λοιπόν, λέει, σε κονική φιάλη έχει αποκατασταθεί η χημική ισορροπία. Τη βλέπετε. Στη φιάλη ρίχνουμε μικρή ποσότητα χλωριούχου ψευδαργύρου. Με την προσθήκη αυτή. Δεν κοιτάζω καν δεξιά εκεί πέρα, Παυλίνα. Έχεις μια ισορροπία, η ισορροπία σου είναι ξεκάθαρη, δηλαδή έχεις εσύ... Οπα, πάλι το ίδιο λάθος έκανα. Ωραία. Και μέσα στο δοχείο, δεν είναι τυχαίο, προσθέτω, το κάναμε άλλο χρώμα, αυτό εδώ. Αυτή είναι εδώ πέρα η ένωση. Θυμάται κανένας να μου πει τι είναι. Είναι οξύ, είναι βάση, είναι άλλας, τι είναι. Παυλίνα. Δεν ξέρω, αλλά... Μπράβο. Σε ποια κεφάλαια το έχουμε συναντήσει ότι είναι άλλας? Στο ΠΕΧΑ. Στο ΠΕΧΑ. Στο ΠΕΧΑ και στην οσμοτική πίεση. Οσμοτική πίεση, θυμάσαι που λέγαμε ότι όταν βάζουμε μέσα, δεν είχαμε πει τη λέξη άλλας, είχαμε πει ότι είναι μία ένωση ετεροπολική. Έτσι δεν είναι? Και λέγαμε ότι όταν πέσει μες στο νερό, τι κάνει? Διαλύεται, σπάει. Κάνει τη λεγόμενη διάσταση που λέει στο ΠΕΧΑ. Τώρα όμως το κάνεις επίσημα στο ΠΕΧΑ. Έτσι. Άρα τι είναι η διάσταση? Η διάσταση είναι όταν πέσει το άλας μέσα στο νερό και από εκεί που είναι solid, μέσω του μηχανισμού της διάστασης, θα σπάσει στα ιόντα που αποτελείται και θα γίνει aqua. Δηλαδή ψευδάργυρος aqua και χλώριο aqua. Μέχρι θυμάσαι αυτό που είχαμε γράψει ή όχι? Μέρη. Άρα. Άρα, Μέρη, απάτη. Αλήθεια είσαι. Άρα, στην 1. Αυξάνεται η συγκέντρωση του κατιόντος ψευδαργύρου. Μου λέει άλλος, γιατί γίνεται αυτό? Γιατί ακριβώς
Η διάσταση του άλατος μου δημιούργησε αυτό και αυτό προϋπήρχε ήδη στην ισορροπία. Άρα η συγκέντρωση αυτού τι κάνει? Αυξάνεται. Στην αμφίδρομη, στην πρώτη. Ναι, στην αμφίδρομη τι ισχύει? Ισχύει η αρχή λεσιτελιέ. Άρα θα πεις εσύ, η θέση ισορροπίας δεξιά, σύμφωνα με την αρχή του λεσιτελιέ. Το πιασες? Ναι. Παύλα, μέχρι στιγμής το πιάνεις ή όχι? Ναι, το πιάνω. Μ' αρέσει που μιλάω μόνος, με τέλειο, παιδιά. Εξαιρετικό. Το πιάνω, λέω, το πιάνω. Υπάρχει και άλλη ερμηνεία. Ότι με την προσθήκη του άλατος γίνεται διάσταση. Από τη διάσταση πάλι αυξάνεται η συγκέντρωση του ψευδαργύρου 2+, αλλά δεν πήγα μέσω της αρχής λεσιτελιέ τώρα, πήγα μέσω της QC. Άρα λέω αυξάνεται η συγκέντρωση του ψευδαργύρου. Όπου τι άθλιο βελάκι, πώς θα πάμε αυτό. Και αφού αυξάνεται η συγκέντρωση του ψευδαργύρου, Παυλίνα, πες να το καταλαβαίνεις. Μ' ακούτε? Το καταλαβαίνω. Ωραία. Άρα, εμένα με ενδιαφέρει όχι μόνο να το καταλάβεις τώρα που το κάνουμε, να δεις ότι το ερμήνευσα με δύο τρόπους. Δηλαδή, μπόρεσα να πω το δεξιά και μέσω της αρχής λεσιτελιέ, δηλαδή είπα ότι αφού αυξάνεται η συγκέντρωση του ζ-2, του κατιόντος του ψευδαργύρου, η θέση ισορροπίας θα πάει δεξιά, αυτό είναι από την αρχή λεσιτελιέ, ή με μαθηματικό τρόπο παίρνω την QC, λέω ότι αφού αυξάνεται ο παρανομαστής, το QC θα είναι μικρότερο από το KC, άρα η αντίδραση πρέπει να γίνει δεξιά, έτσι ώστε το QC να αυξηθεί και να γίνει ίσο με το KC. Το πιάσες? Ναι. Ωραία, πολύ όμορφο. Καλές απορίες δίνουν καλές απαντήσεις, παιδιά. Όφελος για εσάς. Συνεχίζουμε, άλλοι. 45 το γάμα. Δεν έχουμε άλλη. Κύριε, μ' ακούτε? Κύριε, Ναι, ακούω. από τη 45 το γάμα. Έχει λάθος εκεί, ξεκάθαρα. Πόσο έβγαλες? Μισό λεπτό. Έβγαλα 0,18. Σωστά είναι. Αυτό Αλλά κύριε. το βγάλες σωστό, γιατί είναι δύσκολο αυτό. Θα ήθελα πολύ να δω πώς το έχεις κάνει. Θα το συζητήσουμε οπωσδήποτε αυτό. Να ξέρεις. Okay. Λοιπόν, ακούστε πουλάκια. Θα σας στείλω 4 ασκήσεις, εκφωνήσεις και 4 λύσεις σε βιντεάκι. Το λέω ξεκάθαρα. Τα είχα κάνει αυτά σούπερ καλά και σούπερ αναλυτικά. Στο κινητό μου που έχει σπάσει, είναι εκεί μέσα. Το κινητό θα αρχίσει πολύ να γίνει από ό,τι φαίνεται. Άρα δεν μπορώ να σας στείλω το πρώτο βίντεο που ήταν εξαιρετικό. Άρα τι έκανα, τσαπατσούλεψα 2 βίντεο μέσα στην προηγούμενη εβδομάδα. Το ένα μόνος μου, το άλλο μαζί με κάτι παιδιά. Θα σας στείλω αυτά τα βίντεο, μια χαρά είναι, αλλά
Στο πρώτο βίντεο, στο τέλος του κάνουν ένα λάθος. Εκεί πέρα η αλήθεια είναι πως το λάθος ήταν επειδή έβαλα λάθος αριθμούς. Γράφω κανονικά και λέω κανονικά ότι στην άσκηση 2, στο τελευταίο ερώτημα ξαναλέω, μετά λέω «Ωχ, έκανα λάθος αριθμούς». Τι κάνω, σταματάω το βίντεο εκεί πέρα, γιατί το συνεχίζω σε τρίτο μέρος, το οποίο όμως δεν σας το έστειλα, είναι δεκάλεπτο. Γιατί είπα το κάνω πιο κοντά. Κοινώς, τι θέλω από εσάς. Τις 4 ασκήσεις να τις αντιγράψετε στο ραδιό σας, όχι εκφωνήσεις και μεταλύσεις. Άσκηση 1 εκφώνηση, από κάτω άσκηση 1 λύση. Άσκηση 2 εκφώνηση, από κάτω άσκηση 2 λύση. Άσκηση 3 εκφώνηση, άσκηση 3 λύση. Άσκηση 4 εκφώνηση, άσκηση 4 λύση. Είναι top ασκήσεις, είναι πάρα πολύ δυνατές. Ειδικά η τελευταία έχει πάρα πολύ δυνατό κομμάτι μέσα. Είναι η κορυφή της χημικής ισορροπίας αυτά. Την άσκηση 2, το τελευταίο ερώτημα που λέω ότι το έχω κάνει λάθος, θα το πω μέσα, κάντε το μόνοι σας, λύστε το μόνοι σας, παλέψτε το δηλαδή. Και αν δεν μπορέσετε, εδώ είμαστε και το λέμε την Τετάρτη. Κάτι άλλο. Τι άλλο δεν σας έχω βάλει από εδώ, δεν σας έχω βάλει για να βάλουμε τώρα. Για να ακούσω. Από εδώ μας είχατε βάλει Ρε Παύλα, τι ψάρμα μας κάνεις. στο Viber. Έχετε στο Viber. Ναι, τα έχετε στείλει στο Viber. «25, 27, 29, 32, 33, 32, 33, 52, 46, 47, 48, 50 και 45. Μισό λίγο. Οι 51, 52, 53, 54 σας έχω βάλει ή όχι? Όχι. Τις 53 και 54 όχι. Ρε παιδιά, όταν σας μιλάνε, να απαντάτε κι εσείς. Εντάξει, δεν είναι... Δηλαδή, θα φάτε κανένα βρίσιμο αυτή τη στιγμή. Το λέω ξεκάθαρα. Κάθεστε εκεί και αράζετε, δηλαδή, και τι κάνετε, δηλαδή. Δεν σας μιλάω τώρα. Κύριε, σας το είπα, τις 53 και 54 Έλα, όχι. παιδιά, μιλάτε εσείς, είστε 5 άτομα εκεί μέσα. Απάντησα κι εγώ και στη Δηλαδή, τι Στεφανία. θέλετε. Ο Μίτσος, η Μαρία, η Μέγη δεν μιλάτε, ρε παιδιά. Τόσο πολύ, τόσο πάρετε αυτό το πράγμα, δηλαδή. Τι διάλογο. Κύριε, απλά το μικρόφωνο μου κολλάει. Για μένα τα κάνω. Σας μιλάω και κάθεστε δηλαδή. Μην κάνετε τίποτα, άντε. Μην κάνετε τίποτα. Να είστε ευχαριστημένοι εσείς. Κύριε, τώρα ακούτε. Μισό δίλεπτο, παιδιά. Τα λέμε, παιδιά. Στέλνω τις ασκήσεις. Γεια σας. Καλή συνέχεια. Γεια σας.